Καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και σήμερα εδώ. Σε μια ακόμη προσπάθεια που κάνουμε για ημερίδα, για ενημερωτικές ημερίδες, η OTS στη συνεργασία αυτή τη φορά με το Δήμο Πηλαίας Σκοπιάτη και όλους τους άλλους δήμους, Νεάπολη, Καλαμαριά, Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Δήμο Θέλης. Όλοι θα προσπαθήσουν να δείξουν καλή πρακτική από τη μεριά τους, ώστε να πάρουμε κάποια καινούργια εμπειρία, να το εφαρμόσετε κι εσείς στο δικό σας Δήμο. Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωση με μια μικρή εισήγηση, παρουσίαση του Δημάρχου της Πηλαίας Σκοπιάτη, που είχε την ευγενή καλοσύνη να μας παραχωρήσει την αίθουσα αυτή. Καλημέρα, παιδιά. Καλή σας μέρα και καλή τεχνική προκαταβολικά. Σας καλωσορίζουμε και εγώ και οι συνεργάτες μου με αγάπη στιγμή. Εδώ στο πανόραμα, στην έδρα του Δήμου Πηλαίας Σκοπιάτη. Ακούγεται? Στην έδρα του Δήμου Πηλαίας Σκοπιάτη. Για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα, είδα και την θεματογραφία και καταλαβαίνω, θα ήθελα πραγματικά να μπορέσω να έχω το χρόνο να την παρακολουθήσω όλοι. Φαντάζομαι ότι είναι εδώ αρκετοί συνεργάτες μου που θα το κάνουν αυτό για να έχουμε και εμείς τα αποτελέσματα αυτής της συζήτησης. Σας καλωσορίζω λοιπόν εκ μέρους όλου του Δήμου σε μια ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα ημερίδα για ένα θέμα που είναι κομβικής σημασίας για το μέλλον των τοπικών κοινωνιών. Ψάχνετε και ψάχνουμε όλοι την αναζήτηση μεθόδων σύγκλησης των καλών πρακτικών που ισχύουν στους Δήμους της χώρας μας. Τόσο στο επίπεδο της διοικητικής τους λειτουργικότητας, αλλά και στο επίπεδο της εφαρμογής πρακτικών λύσεων. Κακά τα ψέματα, οι πρακτικές λύσεις είναι αυτές που δημιουργούν ευθέως μια προστιθέμενη αξία στην καθημερινότητα του Δημότη και των τοπικών κοινωνιών. Δυστυχώς η αυτοδιοίκηση στην Ελλάδα ήταν και είναι, θα έλεγα εγώ, πάντοτε στη σκιά του κράτους, ενός συγκεντρωτικού κράτους, και υποχρεωθήκαμε να λειτουργούμε σε έναν ασφιχτικό εναγκαλισμό με την πολιτεία. Έχουμε γίνει πολλές φορές, δυστυχώς, ένα μικρό δημόσιο κι εμείς, όπου απουσιάζει κάθε μορφή πρωτοβουλίας και δημιουργικότητας. Περισσότερο, δυστυχώς, στη χώρα μας η αυτοδιοίκηση μπορεί να χαρακτηρίζεται σαν ετεροδιοίκηση και όχι σαν αυτοδιοίκηση. Η νέα μεταρρύθμιση του Καλλικράτη, κατά τη δική μου άποψη, χάθηκε στις παραγράφους και στα εδάφια των κειμένων και των υπουργικών αποφάσεων και δημιούργησε παρά έλυσε προβλήματα. Ακροτηριάστηκε από κακούς νόμους, η τοπική αυτοδιοίκηση συνέχισε να αποτελεί για την πολιτεία ένα πολιτικό πείραμα, γιατί πλάστηκε κατ' εικόνα και καθομοίωση μιας ανοργάνωτης πολιτείας. Σημειώστε όμως μια ενδιαφέρουσα αντίθεση εδώ. Υπήρξαν περιπτώσεις όπου η τοπική αυτοδιοίκηση άνθησε διαχρονικά. Όπου έγινε αυτό ήταν χάρη στην αντίσταση και το προσωπικό όραμα των ερετών, αλλά και την πολύτιμη βοήθεια των εργαζομένων στην αυτοδιοίκηση, οι οποίοι πολλές φορές έχουν ένα πνεύμα μπροστά από τα γεγονότα, γιατί ακριβώς έρχονται σε άμεση επαφή με τους πολίτες. Αυτό που ζητάμε σήμερα είναι πάρα πολύ απλό. Να μην έχουμε σε όραμα αυτό που άλλοι έχουν στην πράξη, στην καθημερινότητά τους. Εμείς δυστυχώς να το έχουμε σαν όραμα. Τι πιο εξαιρετικό λοιπόν και πρακτικό από το να δανειστούμε την εμπειρία από δήμους προηγμένους, είτε εντός είτε εκτός συνόρων. Να υιοθετήσουμε αποτελεσματικές πρακτικές. Γιατί ασφαλώς η παραγωγή νέων ιδεών δεν είναι αυτός σκοπός. Συχνά αρκεί και η έξυπνα, προσαρμοσμένη, παραμετροποιημένη, φαντάζομαι για τους τεχνικούς, αντιγραφή. Οι Δήμοι άλλωστε δεν είναι μονάδες καινοτομίας για να κρινόμαστε από την έρευνα. Δεν μας βαθμολογούν για την έρευνα. Είμαστε κοινωνίες πολιτών που κρινόμαστε για την ποιότητα της καθημερινότητας που εξασφαλίζουμε σε όλους. Δηλαδή από την εφαρμοσμένη πολιτική. Αυτό που αναζητείτε λοιπόν είναι η πρακτική διάσταση της καθημερινότητας. Πόσο αποφασισμένοι είμαστε να λειτουργήσουμε πρακτικά. Αυτό που μόνιμα λείπει δυστυχώς από τη χώρα μας. Να δούμε όλοι μαζί τι λειτουργεί καλά, ποιο μέτρο και ποια πρακτική είναι δοκιμασμένο σε πραγματικές συνθήκες και να το αποδώσουμε στην κοινωνία. Η αναβάθμιση της πρόσβασης του πολίτη στις υπηρεσίες των Δήμων είναι σίγουρα επιτακτική. Χρειάζεται απλά καλή οργάνωση και πρακτικότητα.
γρήγορη διακίνηση και διαχείριση της πληροφορίας και υψηλού επίπεδου συμβατικό και τεχνολογικό περιβάλλον. Κατά τη γνώμη μου, αν το θέλετε, και έχω μια διαδρομή στην αυτοδιοίκηση, θα έλεγα ότι είναι η πιο ουσιώδης δημοτική παροχή. Δίνει το στίγμα μιας έξυπνης διοίκησης που τιμά και σέβεται τον πολίτη. Αλλά και στην καθημερινή δημοτική πρακτική υπάρχουν πάντοτε ευκαιρίες για νέα γνώση. Υπάρχουν δήμοι που πρωτοπορούν σε κάποιους τομείς, που έκαναν την καινοτομία χρηστική καθημερινή πράξη, που έχουν μια πιο τολμηρή προσέγγιση σε θέματα αιχμής. Εμείς, και αναφέρομαι σε όλους τους συνεργάτες μου, σαν Δήμος Πηλαίας Χορτιάτη, ταιριάζουμε με αυτήν ακριβώς την αντίληψη. Δεν θέλουμε να είμαστε απλά διαχειριστές του προβλήματος. Δεν μας ενδιαφέρει η μονότονη γραφειοκρατική, καθημερινή τυποποιημένη αντιμετώπιση των προβλημάτων. Θα έλεγα ότι και εμένα και όλους εδώ μας προκαλεί η λύση σε ένα άλλο επίπεδο. Πιο σύγχρονο, πιο ευρηματικό, πιο έξυπνο. Σε κάθε περίπτωση προσαρμοσμένο πιο κοντά στις ανάγκες του κάθε συμπολίτη μας. Τελειώνοντας, είμαι βέβαιος πως η σημερινή συνάντηση θα είναι συνέχεια μιας γόνιμης αναζήτησης όλων μας για να κάνουμε καλύτερους δήμους πάντα για τους πολίτες. Να ανταλλάξουμε τις εμπειρίες και τις πρακτικές μας. Να κάνουμε όλοι μαζί βήματα μπροστά. Θέλω να ευχαριστήσω εγώ την ΟΤΙΕΣ που πήρε την πρωτοβουλία, όλους εσάς που είστε εδώ, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι θα αποκομίσετε πολύτιμες εμπειρίες οι οποίες θα έχουν και άμεσο αποτέλεσμα. Δεν θα είναι θεωρητικό, αλλά θα έχουν άμεσο αποτέλεσμα την επαύριο. Θέλω να κλείσω με αυτό που κάποτε είπε ο Κέννεντι, το διάβασα κάπου και μου άρεσε, νομίζω πως συνοψίζει πολύ εύστοχα τον τρόπο της σκέψης όλων σας που είστε εδώ σήμερα. Είπε λοιπόν ότι υπάρχουν κάποιοι που βλέπουν τα πράγματα όπως είναι και ρωτούν γιατί είναι έτσι τα πράγματα. Εγώ σκέφτομαι, είπε, πράγματα που ακόμα δεν υπάρχουν και ρωτώ γιατί όχι, γιατί να μην υπάρξουν αυτά τα πράγματα. Εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία στην ημερίδα σας, η οποία από μόνη της είναι μια καλή πρακτική. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή επιτυχία. Είναι εδώ, συγγνώμη το παρέλειψα, είναι εδώ εξαιρετικοί συνεργάτες μου, ο Αντιδήμαρχος ο κ. Σογαρλίδης, ο Αντιδήμαρχος ο κ. Κεδίκογλου, ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου μας ο Γιάννης Τολίδης, μαζί ερχόμασταν, έτσι ο Χριστάφωνος, ο Διευθυντής ο Χρήστος Σίσκος και όλα τα στελέχη, πολλά στελέχη του Δήμου μας. Σας εύχομαι έτσι καλή επιτυχία με την καιρούργια.